γυναίκες έχουν γίνει τόσο δυναμικές, με αποτέλεσμα οι άντρες να φοβούνται. Όσο πιο δυναμικές έχουν γίνει οι γυναίκες, τόσο λιγότερο δυναμικοί έχουν γίνει οι άντρες. Οπότε έχουμε χάσει το σημείο επικοινωνίας. Ντρέπεσαι να μιλήσεις σε μια κοπέλα που σου αρέσει, οπότε τι θα κάνεις, θα την ψάξεις να βρεις το Instagram της, το Facebook και να της στείλεις από εκεί ένα χαμόγελο, να σου στείλει ένα χαμόγελο και να τη φλερτάρεις διαδικτυακά. Αυτό για μένα είναι κάτι πολύ λάθος. Κάποτε ήμασταν διάσημοι παγκοσμίως για το ελληνικό καμάκι. Τι ήταν το ελληνικό καμάκι? Ήταν ο μελαχρινός με πολύ τρίχα άντρας, ο οποίος πήγαινε προτάσσοντας τα στήθη του και διατεθειμένος να κάνει τα πάντα για να πάρει την προσοχή μιας γυναίκας. Σήμερα αυτό δεν υπάρχει. Και τι σημαίνει απόρριψη? Απόρριψη. Πάλι πηγάζει από τους φόβους μας. Κάνε ένα κάτω. Μπα, όχι δεν έχω, αλλά σε κάνα φοιτητικό πάμε. Εντάξει, γεια. Ο φόβος είναι ο μεγαλύτερος ανασταλτικός παράγοντας. Πρέπει να σταματήσεις να φοβάσαι. Βλέπεις μια ωραία γυναίκα, χαμογέλασέ της και πήγαινε μίλησέ της. Τι είναι το χειρότερο που μπορεί να συμβεί? Είχα διαβάσει ένα βιβλίο που έλεγε μεταξύ μιας ευτυχισμένης σχέσης και δύο ανθρώπων που δεν θα γνωριστούν ποτέ είναι 20 δευτερόλεπτα θάρρους. Είναι 20 δευτερόλεπτα. Είναι αυτά τα 20 δευτερόλεπτα τα οποία πρέπει να βρεις το εσωτερικό σου θάρρος, να πας στην κοπέλα και να της πεις «Γεια σου, με λένε Γιώργο, μου αρέσει το χαμόγελό σου και θέλω να σε γνωρίσω». Ο φόβος είναι αυτό το κάτι που μας σταματάει από το να δημιουργήσουμε. Αυτό το κάτι το οποίο σε σταματάει από το να ζήσεις τη ζωή που θα ήθελες να ζήσεις. Το έχουμε όλοι μας. Όταν σταματήσεις να φοβάσαι για τη ζωή σου, τότε ξαφνικά ανοίγονται μπροστά σου άπειρες δυνατότητες. Όταν καταλάβεις ότι δεν είσαι τόσο εύθραυστος όσο νομίζεις και ότι και μία μπουνιά να φας δεν θα γίνει κάτι, τότε τολμάς. Και όταν τολμάς, εκατοντάδες πράγματα ανοίγονται μπροστά σου. Έτσι και εγώ ξεπέρασα τους φόβους μου και αποφάσισα να φύγω από την ασφάλεια του Λονδίνου, στην οποία η ελληνική πραγματικότητα αυτή τη στιγμή είναι πολύ εύκολη, γιατί υπάρχει μεγάλη ελληνική κοινότητα και είναι πολύ εύκολο να ζεις στο Λονδίνο αυτή τη στιγμή, σαν Έλληνας, και πήγα για 2 εβδομάδες στο Περού. Αυτές οι 2 εβδομάδες όμως έγιναν 5 μήνες, γιατί δεν είχα κάποιο συγκεκριμένο λόγο να σταματήσω να ταξιδεύω. Και όταν είσαι σε ένα τόσο μακρινό προορισμό, το μόνο δύσκολο είναι να φτάσεις εκεί. Όταν φτάνεις εκεί και ξεπερνάς την προκατάληψη το ότι η Λατινική Αμερική είναι ένα μέρος που μόλις βγεις από το αεροδρόμιο θα έρθει κάποιος με πιστόλι και θα σε κλέψει, και καταλαβαίνεις ότι δεν είναι πιο επικίνδυνη από το να είσαι στο Βερολίνο ή στην Αθήνα, όλα είναι εύκολα. Όλα είναι ένα λεωφορείο μακριά. Και δεν υπάρχει μεγαλύτερη μαγεία από το να καταφέρνεις να επικοινωνείς σε μια γλώσσα που μέχρι πρότινος σου ήταν άγνωστη. Τα ισπανικά για μένα ήταν μια γλώσσα που πάντα τη θαύμαζα και αυτή τη στιγμή είμαι τόσο ευτυχισμένος που μπορώ να κάνω μια συζήτηση με κάποιον στα ισπανικά, γιατί μπορείς αμέσως να κάνεις connection με τον άνθρωπο που ζει εκεί. Μπορείς αμέσως να καταλάβεις γιατί ονειρεύεται, τι φοβάται και πώς ζει ένας άνθρωπος στη Λατινική Αμερική. Έτσι και εγώ συνέχισα από το Περού στη Βολιβία, ξανά στο Περού, 1 μήνα στο Εκουαδόρ και 1 μήνα στην Κολομβία. Αυτό για μένα ήταν μια μοναδική εμπειρία και θα το ξανά έκανα με τα μάτια κλειστά. Το πρόβλημα είναι όταν το χρήμα γίνεται ο αυτοσκοπός. Έχω φίλους που δουλεύουν τα ίδια χρόνια με μένα στη Μύκονο, βγάζουν πολύ περισσότερα χρήματα και δεν κάνουν τίποτα στη ζωή τους. Δεν κάνουν τίποτα για να αλλάξουν το βιωτικό τους επίπεδο. Το να πάρεις ένα PlayStation ή ένα καινούριο αμάξι θα σε βοηθήσει, αλλά δεν θα σου αλλάξει τη ζωή. Το πρόβλημα είναι όταν από κινητήριος δύναμη γίνεται ο σκοπός. Εγώ χρησιμοποιώ τα χρήματα για να κάνω πράγματα τα οποία με γεμίζουν. Το πρόβλημα είναι ότι ο ολιστικός κόσμος που ζούμε αυτή τη στιγμή σε αναγκάζει να έχεις χρήματα για να έχεις ένα στάτους. Προσωπικά, αυτό το μοντέλο ζωής, του να πηγαίνω 9 η ώρα το πρωί στο γραφείο
να δουλεύω σε ένα cubicle με άλλους 10, να κοιτάμε το ρολόι, τι ώρα θα σχολάσουμε και να περιμένω κάθε μήνα να μου μπει ένας μισθός στο λογαριασμό μου, είναι κάτι που απλά με θλίβει. Γιατί δεν δημιουργώ. Κάνε τη δουλειά που σε κάνει ευτυχισμένο και δεν θα δουλέψεις ούτε μία μέρα στη ζωή σου. Αυτό είναι ένα μότο το οποίο πραγματικά με καλύπτει. Ο ρατσισμός γιατρεύεται με ταξίδια και ο φασισμός με διάβασμα. Δεν είμαστε τόσο διαφορετικοί. Καταλαβαίνεις ότι μπορείς να ερωτευτείς κάποιον που δεν μιλάει καν ελληνικά, ούτε καν αγγλικά. Τελικά, οι άνθρωποι δεν είμαστε διαφορετικοί. Όλοι μας έχουμε ανασφάλειες, όλοι μας έχουμε θέλω και όλοι μας θέλουμε να ζήσουμε. Αυτό είναι κάτι που μας ενώνει. Δεν έχεις τίποτα να χωρίσεις από ένα παιδί στη Συρία ή από ένα παιδί στην Αμερική ή από ένα παιδί στην Τουρκία. Το παιδί στην Τουρκία ή το παιδί στη Συρία ή το παιδί στη Βενεζουέλα απλά θέλει να ζήσει. Θέλει να γνωρίσει τον κόσμο, θέλει να ερωτευτεί, θέλει να ταξιδέψει και θέλει να κάνει πράγματα. Αυτό, όταν το ζεις από κοντά, όταν γνωρίζεις αυτούς τους ανθρώπους, όταν κοιμάσαι με αυτούς τους ανθρώπους, όταν τρως με αυτούς τους ανθρώπους, καταλαβαίνεις ότι είμαστε όλοι ίδιοι. Και το χιούμορ μας ενώνει. Μας ενώνουν οι στιγμές. Αυτή τη στιγμή, δύο από τους καλύτερους μου φίλους είναι Μεξικάνοι, που έχω να τους δω 5 χρόνια. Αυτούς τους ανθρώπους τώρα μπορώ να τους στείλω ένα μήνυμα και να τους ζητήσω χρήματα. Να πάω σπίτι τους, να χτυπήσω την πόρτα και να πω ήρθα. Στο ταξίδι μου, ταξίδευα 2 μήνες με 3 Αργεντίνους. Αυτοί οι 3 Αργεντίνοι για μένα δεν είναι απλά φίλοι, είναι οικογένεια. Είναι άνθρωποι που χορέψαμε μαζί, κοιμηθήκαμε μαζί, φάγαμε μαζί, βιώσαμε νέες εμπειρίες μαζί. Όταν ζεις πράγματα με ανθρώπους, έξω από το safe zone σου, δένεσαι. Το 1980 δεν υπήρχε ίντερνετ. Το να κάνεις ένα ταξίδι ήταν κάτι πολύ δύσκολο, γιατί δεν είχες πληροφορίες. Αυτή τη στιγμή όλες οι πληροφορίες βρίσκονται εδώ. Με ένα απλό smartphone μπορείς να κάνεις τα πάντα. Μπορείς να έχεις navigation χωρίς ίντερνετ, μπορείς να βρεις διαμονή, μπορείς να κλείσεις τα δικά σου αεροπορικά και μπορείς να προγραμματίσεις και να αλλάξεις το ταξίδι σου όπως ακριβώς θέλεις, οποιαδήποτε στιγμή θέλεις. Ο καλύτερος φίλος του ταξιδιώτη είναι ένα πράγμα. Γρήγορο ίντερνετ. Σ' άρεσε αυτή η ατάκα, Γιατί? Όχι. Έχω σκάσει. Δεν με αγχώνεις. Απλά σκέφτομαι, ρε. Εάν έχεις γρήγορο ίντερνετ, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Μία debit card, γρήγορο ίντερνετ και πας παντού. Και αν ξεμείνεις, όλο και κάποιος θα σου στείλει μερικά χρήματα. Αν μπορούσα να φωνάξω κάτι στον κόσμο, θα ήταν ξεπέρνα τους φόβους σου. Ταξίδεψε. Για μένα δεν υπάρχει πιο μεγάλη εμπειρία από το να βλέπω ένα καινούριο προορισμό. Ενώ ταξίδευα, διάβασα ένα post στο Instagram που έγραφε πότε ήταν η τελευταία φορά που έκανες κάτι για πρώτη φορά. Σκέφτηκα και λέω πριν από 10 λεπτά. Αυτό όμως δεν συμβαίνει για τους περισσότερους ανθρώπους. Γίνε αυτός που θέλεις να θαυμάζεις. Γίνε το role model που θα ήθελες να θαυμάζεις. Βλέπεις φωτογραφίες, βλέπεις ανθρώπους να κάνουν πράγματα. Γιατί όχι εσύ? Τι σε προβληματίζει από το να πάρεις 2 μέρες off και να πας για rafting στην ορεινή Αρκαδία, στον Αλφιό?